Ναι, έχει. Μισό λεπτό γιατί είναι παντού. Ναι. Έχω δεύτερη γραμμή. Παρ' όλα αυτά, ναι, θα σας απαντήσω. Θα σας πάρω σε λίγο, γεια σας. Άντρικο. Τι έγινε, εδώ καφετέρια. Καλά. Με έχουν φάει δουλειές, τηλέφωνα. Εγώ να αφήσω τηλέφωνο, τώρα πες τηλέφωνο. Αγόρασα ένα κινητό. Κινητό, εσύ κατά της τεχνολογίας και αγοράς κινητό. Τι να κάνω ρε φίλε, δεν θέλω να με λένε ανθρωπιστής. Αποφάσισα ότι είναι των ημερών μας. Δεν γίνεται να μείνω πίσω. Χρειάζεται στο δικαίωμα τους. Συμπαθητικό. Και μάλιστα τώρα σκέφτηκα και το άλλο, όταν γυρίσω να κάνω μια πλάκα στη γυναίκα μου. Πλάκα στη γυναίκα σου. Θα μιλάσουμε πάρα. Καλώς τον Αντρούλη μου. Καλησπέρα. Τι κάνεις μωρό μου? Καλά, μαγείρεψε που θα φάμε σήμερα ή έτσι? Όχι, κάνω μου έχει κάτι φιλάρικο πίτσα, πάρει και για να σε παρακαλώ. Ας έπιασε προκοπή σε αυτό το σπίτι. Έλα βρε μωρό μου, μην γκρινιάζεις. Πού τα φυλάδια! Καλώς, πάω μέσα. Εντάξει. Δεν έχει τάξη. Συγγνώμη. Τώρα δεν φυλάζω πολύ. Στρατιώτη, τους έκοψε στα αρχίδια. Καμιέμαι. Τι καλή ζεσαβέ. Καλυφθείτε, βραχυπούτσες. Άρπατη. Πουτάνας γε. Καμάμε και δέρνουμε. Κοίτα πόση την έχω. Τι διάολο. Αρχιδαμιά μου. Για αντίπινο θα σου γαμίσω την αδερφή. Ναι. Έλα μωρό μου, εγώ είμαι. Κλείσε, κλείσε, είναι ο άντρας μου στο μπάνιο. It must be done this side on this time it's not